Έλα, γόρι μου, θα πιούμε καφεδάκι. Πού ρε μαλάκα, 800 ευρώ που να βγω για καφέ. Βγάζεις και εσύ χρήματα, αλλά δεν σου μένει τίποτα. Να τι να κάνεις για να το αντιμετωπίσεις αυτό. Ας πούμε ότι βγάζεις τον κατώτατο μισθό 800 ευρώ. Από αυτά ξοδεύεις τουλάχιστον 400 ευρώ για νίκη και άλλα 200 για εξόδους, φαγητό και καύσιμα. Ας υποθέσουμε ότι σου μένουν λοιπόν 200 ευρώ. Το πρώτο μέρος μπαίνει στον κουβά ασφαλείας, όπου είναι χρήματα αποκλειστικά για ώρα ανάγκης, όπως έχει ένα πρόβλημα υγείας, μια βλάβη στο αυτοκίνητο. Το δεύτερο μέρος μπαίνει στον κουβά των επενδύσεων, όπου είναι χρήματα αποκλειστικά για επενδύσεις, είτε επένδυση στον εαυτό σου, σε κάποιο κόρσο, σε κάποιο βιβλίο, σε κάποιο σεμινάριο, είτε επένδυση σε κάποιο περιουσιακό στοιχείο, ένα σπίτι, ένα ακίνητο, οτιδήποτε άλλο. Και το τρίτο μέρος μπαίνει στον κουβά του ονείρου, όπου είναι χρήματα για να πραγματοποιήσεις κάτι το οποίο το ήθελες πάρα πολύ, όπως π.χ. να μετακομίσεις ένα νέο σπίτι, η αγορά ενός νέου αυτοκινήτου. Εάν τώρα δεν σου μένουν ούτε 200 ευρώ, τότε ίσως ήρθε η ώρα να αυξήσεις το εισόδημά σου. Στείλε μου ένα μήνυμα να δούμε τι